Γεια σε όλους! Σήμερα θα κάνουμε κάτι τέλειο, διαφορετικό. Θα κάνουμε unboxing το νέο μου ηχείο. Είναι Xiaomi Pocket. Από πίσω όλα αυτά, ναι, οκ. Πρέπει να το ανοίξουμε. Από εδώ πίσω είναι το... Από εδώ πέρα πίσω είναι για να ανοίξει. Άνοιξε. Ψαλίδι time. Τα λέμε σε λίγο. Ήρθε το ψαλίδι. Ωραία, λοιπόν. Πρόβλημα τώρα. Έλα, ανοίγει. Άνοιξε. Ωραία, λοιπόν. Άνοιξε στο 16ο όνειρο, όπως πάντα. Ωραία. Μετά από λίγη ώρα άνοιξε. Ωραία, είναι έτοιμο. Ανοίγουμε αυτά. Αυτό δεν πέφτει. Αλλιώς. Ρε. Ρε. Βέβαια. Τι ωραία είναι να το σκίζεις. Εδώ πέρα, να δω τι έχει. Κάτι καλώδια έχει μέσα. Φαίνεται στην κάμερα. Κάτι καλώδια έχει εδώ μέσα. Και εδώ πέρα είναι ο Star. Το ωραίο μας ηχείο. Πρέπει να το ανοίξουμε τώρα. Please να ακούσει ωραία. Μπάρω να ανοίγει καν. Ψαλίδι time. Φοβάμαι τώρα να μην σκίσω, ξέρω εγώ το ηχείο. Δεν κάνω καμία βλακεία. Έτοιμο. Να το. Έχει εδώ πέρα να το κρατάς έτσι, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχει εδώ πέρα... Είναι κάπως πλαστικό απ' έξω. Έχει ωραία υφή. Εδώ πέρα Xiaomi. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα τώρα. Πέρα λέει έχει πράγματα. Κάτι ενέργειες εδώ πέρα δεν ξέρω. Να φορτίζει. Έχει θύρα. Ένα QR code. Να ανοίξουμε το καλώδιο, θέλω να ανοίξω τώρα. Σκίζουμε ξανά. Θέλω να το ανοίξω αυτό. Έχει εδώ πέρα μία. Και κάπως έτσι θέλει να ανοίξει. Δεν ξέρω. Δεν είναι τόσο σημαντικό το καλώδιο. Βασικά φέρ' το πίσω. Πώς θα το ανοίξω.
That was easy. Ναι, το καλώδιο έχει αυτό εδώ πέρα το μαυράκι που πρέπει να το κάνεις στροφές. Το κάνουμε στροφές λοιπόν. Φυγές. Το καλώδιο έχει τη κλασική εδώ πέρα, το κλασικό. Να μπει στο φορτιστή. Είναι μια χαρά. Μόνο να θέλει να φορτίσει βέβαια για να λειτουργήσει. Θέλει... Ναι, δεν δουλεύει, θέλει μπαταρία. Οπότε το ανοίξαμε. Οπα, έχει χαρτιά μέσα. Οδηγίες. Τα διάβασα. Τι ωραία. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε να κάνουμε κι άλλα παρόμοια βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή. Και στις 100 εγγραφές, δεν ξέρω, μπορεί να σας βάλω να ακούσετε από το ηχείο μου. Δεν ξέρω. Απλά θέλω να φτάσουμε στις 100 εγγραφές, είναι μεγάλος στόχος αυτός. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε!